Ας πάμε στο Clash of Clans. Ποιο, ναι, έχει αργήσει. Ωραία. Ναι. Πολύ ήχος, σπαστικό. Όσο πιο πολύ ήχος και πιο δυνατός, τόσο χειρότερο. Ειδικά αν είναι βράδυ και παίζεις. Όρχα δεν. Και νικήσαμε, δεν ήμουν μέσα, γιατί να με ενδιαφέρει. Ούτε εμένα με ενδιαφέρει, δεν κάνω πολέμους εγώ τότε. Εγώ δεν ανεβάζω και πολύ συχνά γιατί δεν έχω Όρχα δεν. πρόγραμμα καλό για να μπορέσω να τα ανεβάσω. Να κάνεις edit. Ναι, από την ώρα που παίζω. Ξέρεις κανένα πρόγραμμα να συστήσεις για Android. Εγώ συνήθως με το iVideo χρησιμοποιώ όταν είναι επιτόπου να κάνω κάτι, αλλά για τους υπολογιστές χρησιμοποιώ κάτι άλλο. Όχι, πώς έχεις 3 builders. Α, ναι. Μόλις φτάσεις τους... Κάτσε με. Τέλος πάντων. Κάτσε. Κοίτα, κάπου εδώ πέρα είναι. Νομίζω. Άμα φτάσεις στα 1250 τρόπε, θα σου δώσει 450. Έχεις φτάσει τη 1250. Ναι. Θα σου... Και μετά έπεσες επίτηδες για να... Όχι, είχα φτάσει στις 1400. Βάλε καλό πόλεμο, άντε. Είχα φτάσει 1400, ένα που νίξε, ένα που έχασε. Πάμε ένα που νίξε και πιστεύω ναι, τα σπατάλησε όλα αυτά και δεν πήρε τίποτα. Για βλακίες. Και νόμιζα ότι με είχε και... Οκ, λέμε. Γιατί και κάπου. Μετά βγαίνουν οι Wizards. Τέλειο. Level 3, level 4. Φίλε. Wow. Πολύ πράγμα. Δεν σου πάμε λιγάκι τη βιομηχανία. Ναι, εντάξει, δεν Εσένα δεν έχω φάλει και με λίγα. Κάποιον που θέλει να το δεις. Πιστεύω πως δεν άφησε σωστά τους στρατιώτες. Ναι, θα μπορούσε να τους έρνει ή από πάνω. Θα σας δείξω και μια επίδεση που έχω κάνει. Δεν είναι και στο πιο δύσκολο, δηλαδή. Χρησιμοποίησα ανάμεικτα στρατεύματα. Ό,τι να είναι δηλαδή. Βασικά καθυστέρησα να ρίξω λιγάκι τη χείλη, το βίντεο λιγάκι πιο μετά αυτό. Άσε και τους δύο από τους τριγύρω, έπρεπε να άφηνα λίγους ακόμη από επάνω. Για να τους καθυστερήσουν. Εντάξει, να κάνω τα τριγύρω δηλαδή. Να άφησα λιγάκι πιο αργά τη χείλη, αν και έπρεπε να έβαζα πάλι δύο, αλλά τι να τις έκανα τις δύο. Ούτε καν defense δεν μου έπρεπε. Εντάξει φίλε, όμως Εντάξει, ναι, δεν είναι. 1250 τρόπαια, εντάξει, είσαι οκ. Αλλά τώρα πεις και το χάλες μετά. Δεν είναι το χάλες. Έτσι να βάλεις αυτήν εδώ. Εντάξει. Αλλά πάλι επιβίωσα και τα καταφέρω. Πόσα πήρες? Μπανάνα, τίποτα δεν πήρες. Μήπως. Ναι, πήρα αρκετά. 98.000 και 9. Αρκετά, δεν είναι και πάρα πολλά δηλαδή. Μια χαρά είναι φίλε. Οκ, τώρα θα δείξουμε. Εγώ μόνο 20.000 παίρνω από τις επιδέσεις μου. Ναι, φίλε. Σπαστικό. Ωραία, μισό Δεν λεπτό να σας δηλαδή δείξω. καλή για μένα να παίξω. Μια επίθεση που έκανε σε ένα δικό μας και πιστεύω πως αυτός είναι λιγάκι φλάξ γιατί έχει ξόδεψε περισσότερα από όσα πήρε. Μου έρθει που το ρίχνει ένα. Σιγά σιγά. Γιατί το κάνουν όλο αυτό, λες και έχει βόμβες γύρω. Εξάλλου το ξέρω γιατί το κάνει. Μάλλον νόμιζε ότι δεν έχει τίποτα μέσα. Έβγαλε 2 πέκα, έβγαλε 2 πέκα. Jump spell, 1 πέκα υψηλού level. Rage spell. Για να δούμε το πέκα. Wow. Αυτό είναι high level. Το από κάτω είναι πιο χαμηλό level. Level 1, level 2. Ωραία. Βασιλιάς. Δράκους. Level 1. Από ό,τι θυμάμαι καλά. Τα χάλες όλα αυτά γιατί? Για... περίμενε, θα το δείξω μετά. Θα το δούμε λίγο πιο μετά. 10.000. Όχι, 148.000 από κάθε τέτοιο. Wow. 145 κάτι τέτοιο. 100% Dark Elixir έχει το πω. Ναι, τα ισοπαίδωσε όλα, μόνο 5 Dark Elixir. Τα ισοπαίδωσε όλα. Όπα. Φίλε,
Ναι. Πράγματι δηλαδή. Πράγματι. Πολύ χάλια, φίλε. Αλλά δεν πειράζει, θα σταματήσουμε τώρα. Δείξαμε μερικά replay. Αυτά για σήμερα. Ναι, αυτά για σήμερα. Αύριο μεθαύριο δεν ξέρω πότε τα ξανακάνουμε. Να, μάλλον. Ναι, μάλλον. Εγώ τώρα θα είμαι για 2 εβδομάδες εδώ, κάτι μπορούμε να κάνουμε. Ναι, ωραία. Οκ, αυτά για από εμάς. Γεια.